και μέσα στο κτίριο. Πολλά μπορεί να υποθέσει. Σημασία έχει ότι τον εντοπίσαμε. Πάμε τώρα να καλημερίσουμε τον καλεσμένο μας, τον Περιφερειακό Σύμβουλο Θεσσαλίας, τον κ. Θανάση Παιδί, τον οποίο έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής, με αφορμή βέβαια και τον διεθνή αγώνα των παρελθόν που οργανώνεται για δεύτερη φορά τον μαραθώνιο του Ολύμπου. Πολλές φορές έχουν γίνει αναφορές μέσα από το δίκτυο Θεσσαλίας 4 για τον Ολύμπο. Καλή σας μέρα, κύριε Παιδί. Δεν χρειάζεται να πούμε τι είναι ο Όλυμπος, το παγκόσμιο μνημείο της φύσης. Όλοι ξέρουν την ιστορία του, όλοι θέλουν να το γνωρίσουν, όλοι θέλουν να ανέβουν στην κορυφή του. Είναι ακριβώς έτσι όπως τα λέτε. Ο Όλυμπος έχει μοναδική ομορφιά, έχει μοναδική ιστορία, γιατί αυτό σε όλο τον κόσμο. Είναι το πιο δυνατό brand name που έχουμε αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλία. Και εμείς από την πλευρά μας, σαν περιστημία Θεσσαλίας, κάνουμε ό,τι είναι εφικτό, ό,τι είναι δυνατό, ώστε να μπορέσουμε να τον προβάλλουμε καλύτερα σε όλο τον κόσμο. Δόθηκε μια συνέντευξη τύπου. Αυτές οι διοργανώσεις τώρα που είναι διεθνής η διοργάνωση του ΠΑΕΤΟΝ, πέρυσι θυμάμαι ότι είχε πάρα πολύ κόσμο, που ήταν για πρώτη φορά. Φέτος πώς πιστεύετε ότι θα εξελιχθούν τα πράγματα, φέτος θα συμμετάσχουν περίπου 100-120 αθλητές, οι οποίοι θα είναι οι καλύτεροι στον χώρο τους. Πρόκειται για τον υψηλότερο αγώνα αριθμού τρεξίματος που γίνεται στην Ελλάδα. Ο αγώνας περνάει από τις 10 πιο ψηλές κορυφές του Ολύμπου, θα σου πει κάποιο να δει να τι κόσμος για κάποιον που κάνει ρεύμα τρέξιμο. Περνάει δηλαδή από το σχολείο που είναι στα 2900. Το μεγαλύτερο μέρος του αγώνα είναι σε υψόμετρο πάνω από 2000 μέτρα. Και αυτό όπως καταλαβαίνετε από μόνο του αυξάνει σημαντικά το βαθμό δυσκολίας του αγώνα, γι' αυτό και ο Πέθνο, ο Ολύμπος Μάραθον, είναι ένας ιδιαίτερος αγώνας με πολλές απαιτήσεις. Η εκκίνηση του αγώνα θα γίνει την Κυριακή το πρωί. Την Κυριακή το πρωί στο Κοκκινοπλό, στο χωριό Κοκκινοπλό, θα γίνει 6 και 5 με την ανατολή του ηλίου και οι πρώτοι αθλητές θα τερματίσουν περίπου μετά από 7 με 7,5 ώρες στο Κοκκινοπλό. Από πέρυσι, έτσι που θυμάμαι ότι ήταν ένας δύσκολος αλλά συγχρόνως συναρπαστικός αγώνος, όπως έλεγαν και οι αγώνας, οι συναλλαγές των θέσεων μεταξύ των πρώτων μπορούν να είναι συνεχείς. Εμείς κάνουμε τον κόσμο να έρθει στο Κοκκινοπλό ή να με μπει σε ένα σημείο του Ολύμπου που μπορεί να παρακολουθήσει κάποια σημεία του αγώνα, κάποια σημεία της διαδρομής. Οι απονομές θα γίνουν στις 4 ώρες το μεσημέρι την Κυριακή. Στην πλατεία του Κοκκινοπλού είναι ένα ξεχωριστό γεγονός για την περιοχή όπου θα προσελκύσει πάρα πολλούς πιστεύεις. Εκτός από αυτούς που πρέπει να το πούμε αυτό γιατί το είπατε κι εσείς, αλλά καλό είναι έτσι να το διευκρινίσουμε ότι δεν σημαίνει ότι κάποιος πρέπει να πάρει μέρος στον αγώνα, μπορεί όπως είπατε να πάει να παρακολουθήσει αυτόν τον αγώνα. Υπάρχουν ειδικά σημεία που υπάρχει οπτική επαφή με τους θεατές. Είναι κάτι που τα παιδιά τα οποία έχουν σχεδιάσει τη διαδρομή το πρόσεξαν πάρα πολύ. Και ελπίζουμε στην υποστήριξη του κόσμου της περιοχής αλλά και όλες τις ευρύτερες περιοχές της Λάρισα. Είναι πολύ σημαντικό να... Επίσης θα σας αναφέρω ότι παρόλη την δύσκολη οικονομική συγκυρία που υπάρχει, υπήρχε ένα αγκάλιασμα του αγώνα από τοπικές επιχειρήσεις, από τοπικούς επαγγελματίες, οι οποίοι το αγκάλιασμα την πρώτη στιγμή και υποστήριξαν. Πρέπει να τους ευχαριστήσουμε όλους τους ανθρώπους αυτούς. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί δείχνουν για μια φορά ότι όταν είμαστε ενωμένοι, όταν υπάρχει αλληλεγγύη, όταν υπάρχει ενότητα, μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά πράγματα. Το έχετε πει πολλές φορές εσείς και εδώ στο δίκτυο Θεσσαλίας όταν σας είχαμε φιλοξενήσει. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό ότι η ενότητα, ο συντονισμός που πρέπει να γίνει σε αυτές τις δράσεις είναι πάρα πολύ σημαντικό στις μέρες μας. Γιατί έτσι τα αποτελέσματα. Η συνεργασία είναι το πιο σημαντικό όπλο που έχουμε αυτή τη στιγμή. Πρέπει όμως να πούμε και για τους εθελοντές, γιατί οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, προσφέρουν εθελοντικά έτσι σε αυτό τον αγώνα, σε αυτή την εκδήλωση. Είναι όλοι εθελοντικά. Είναι και ο εθελοντισμός ακόμα ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Τα παιδιά με δικά τους έξοδα καθημερινά κάνουν χιλιόμετρα. Αυτή τη στιγμή, ξέρετε, σε αυτόν τον αγώνα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να υπάρχουν σταθμοί υποστήριξη των αθλητών.
Παρόλα αυτά θα υπάρχουν 10 σταθμοί υποστήριξης, ανά 4 χιλιόμετρα περίπου, όπου οι αθλητές εκεί πέρα θα μπορέσουν να βρίσκουν διάφορα διαλύματα τα οποία μπορούν να πίνουν, νερό, ηλεκτρολίτες, οι οποίοι θα τους είναι πάρα πολύ χρήσιμοι, κάποιες ενεργειακές μπάρες και φυσικά σε κάθε σταθμό θα υπάρχει και ιατρική βοήθεια. Και ιατρική βοήθεια ακριβώς. Βεβαίως, για όσους θέλουν να πάρουν. Και μάλιστα κάτι ακόμη πρέπει να επισημάνουμε, το θυμάμαι από πέρυσι, γιατί γι' αυτό τα επισημαίνουμε, ότι είδα ανθρώπους όλων των ηλικιών να παίρνουν μέρος σε αυτόν τον αγώνα. Είδαμε τον μικρότερο που ήταν από την περιοχή 19 ετών και ο μεγαλύτερος νομίζω ήταν περίπου στα 60 και κάτι. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Είναι ακόμα ένα σημαντικό κομμάτι. Όπως επίσης οι τοπικές επιχειρήσεις της περιοχής μετά τον αγώνα θα προσφέρουν γεύμα στους συμμετέχοντες με φέτα, ελασσόνας, λαγνάτικα, ελασσόνας και φυσικά θα τους προσφέρουν και ένα τρίο τσάι Ολύμπους όλους. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί θα θυμάστε ότι το είχαμε πει αυτό και όταν είχαμε κάνει ένα συνέδριο για τον αθλητικό τουρισμό, ότι οι επιχειρήσεις, αυτοί που θέλουν να βοηθήσουν αλλά και τοπικοί φορείς, θα πρέπει να προσφέρουν αυτά τα τοπικά προϊόντα. Κύριε Μητρούσα, αυτές οι δράσεις πρέπει να είναι ελέγχτες. Πρέπει ο αθλητισμός να συνδεθεί με τον τουρισμό, να συνδεθεί με τα προϊόντα της περιοχής. Ακριβώς. Δημιουργείται άλλη δυναμική για μια περιοχή όταν μπορούμε και τα έχουμε όλα αυτά μαζί τους ενωμένα, όταν μπορούμε και δημιουργούμε συνέργειες μεταξύ των επαγγελματιών. Έτσι. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δώσατε. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλημέρα σε όλους τους ακροατές και πάλι. Να είστε καλά.